Όταν με προσκάλεσαν οι φίλοι από την Αθήνα, Ενής και ο Σταύρος ο Γιανγκάζολου, σκέφτηκα ότι μια εμπειρία πολλών ετών έρευνας, θα έλεγα χιλιάδων χειρογράφων, θα μου έδινε ένα στοιχείο καλό για αυτή την εισήγηση, ως προς την ποιο είναι η κανονική παράδοση και ποια είναι η προοπτική της. Παρά τα αυτά θα είμαι λίγο πιο πεζός, ξεκινώντας από αυτό το οποίο, από την εργασία, μνημονεύοντας τη δουλειά που έχει κάνει στις αρχές του 20ου αιώνα ο Αμύρκος Αλβιζάτος. Λοιπόν, όταν η αυτού Θεοτάτη Παναγιώτητα, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, συνέτασε τη διδακτορική του διατριβή περί την κωδικοποίηση των ιερών κανόνων, αυτός ο φέρερπης ερευνητής, ο οποίος προοριζόταν να διδάξει το κανονικό δίκαιο στη Θεολογική Σχολή της Χάρκης, έβρισκε στον 87ο κανόνα του Μεγάλου Βασιλείου ένα ασφαλές πατερικό έρισμα για να οικοδομήσει τις θέσεις του περί του εξυγχρονισμού των ιερών κανόνων της Εκκλησίας, σύμφωνα με τις αρχές της κωδικοποίησης. Το χωρίο που ανθολόγησε από τον Καπαδόκη πατέρα και που δίδει τον τίτλο στην εισήγησή μου, διατυπωμένο μάλιστα με καυστικό τρόπο, εξυπηρετούσε τις στοχεύσεις της έρευνάς του. Ο ίδιος δήλωνε ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει υποχρέωση, όπως προβεί στην κωδικοποίηση των ιερών κανόνων, αφενός μεν λόγω του πλήθους και της ποικιλίας αυτών, αφετέρου δε και κυρίως, διότι οι τενές εξ αυτών είναι ταυτόσιμοι, άλλοι αντιφατικοί προς αλλήλους και εταιροί πάλι ανεφάρμοστοι υπό τα σημερινά συνθήκας. Περαιτέρω, στα συμφραζόμενά του υποδείκνυε και το πλαίσιο της κριτικής προσέγγισης και αξιολόγησης της κανονικής νομοθεσίας, υποστηρίζοντας μία θέση η οποία ήταν ήδη δεδηλωμένη, ότι της κανώσει διακριτέα η ουσία από της μορφής, ο πυρήνα από του περιβλήματος, το ζωοποιούν πνεύμα από το αποκτήνοντος γράμματος, για να συμπεράνει, χωρίς να αφήνει περιθώριο προσωπικής αφιταλάντευσης, ότι εκείνον όπερ παραμένει αναλύωτον εν της κανώσει είναι η ουσία και το πνεύμα αυτών. Αυτός ο προβληματισμός εκφράζει μία διαπίστωση η οποία κατά καιρούς επαναλαμβάνεται, χωρίς όμως να γίνουν τορμηρά βήματα. Ξέρουμε το θέμα, αλλά δεν μπορούμε ή δεν θέλουμε να κάνουμε τορμηρά βήματα. Το θέμα της κωδικοποίησης στην πραγματικότητα είχε πηγή έμπνευση στην προετοιμαζόμενη από τις αρχές του 20ου αιώνα Αγία και Μεγάλη Σύνοδο της Ορθοδόξου Εκκλησίας, και τα δύο, δηλαδή κωδικοποίηση και Αγία Σύνοδος, είχαν μία κοινή πορεία αμφίδρομης επιρροής. Δεν πρέπει να διαφεύγει της προσοχής μας ότι στη θεματολογία της Συνόδου τέθηκαν θέματα, κανονικά ζητήματα πανορθοδόξου ενδιαφέροντος, και μάλιστα με παρόμοια στόχευση όπως και στα θέματα της κωδικοποίησης. Και μνημονεύω αυτό το οποίο ακούστηκε πολλές φορές, το είπε και η κυρία Σταθοκώστα και άλλοι, για τη συμβολή του Αμίλκα Αλβιζάτου σε αυτό το ζήτημα. Στις σχετικές συζητήσεις αναδυόταν ο ίδιος γόνιμος προβληματισμός, κατά πόσο δηλαδή θα έπρεπε η εκκλησιαστική πράξη να υπολόγισε σε κανόνες που ήταν ήδη ξεπερασμένοι. Παράλληλα, ατενίζοντας το παρόν και το μέλλον της εκκλησιαστικής ζωής, ετίθετο πιο επιτακτικά το ζήτημα της αντιμετώπισης νέων ζωτικών κανονικών θεμάτων, με πρόθεση να δοθεί μια υπεύθυνη απάντηση χωρίς μετάθεση στον εύθετο χρόνο. Οτιδήποτε μεταδίδεται στον εύθετο χρόνο είναι βέβαιο ότι εν τέλει θα καταστεί ατελέσφορο. Στην ίδια συνάφεια αναδυόταν και ένα πιο σύνθετο πρόβλημα. Μπορεί το κανονικό συνειδός να είναι εκείνο που διαμόρφωσαν οι χειρόγραφες νομοκανονικές συλλογές, οι οποίες αναπαράγονταν ανθρώπων και συνήθως ανεξέλεκτα, ιδίως κατά την τουρκοκρατία, και στις οποίες επισορεύθηκε ένας μεγάλος αριθμός ψευδεπίγραφων ή νόθων κανόνων και διατάξεων. Αλλάζω λίγο τον προβληματισμό. Μπορούμε να εκδώσουμε αυτά τα κείμενα και να τα επαναφέρουμε είναι ωφέλιμα να τα εκδώσουμε? Αν είναι κείμενα παρακμής, μπορούμε να προχωρήσουμε στην έκδοση αυτών των κειμένων? Πολλά από τα αθνία προς τη γνήσια κανονική παράδοση κείμενα των συγκεκριμένων συλλογών σχημάτιζαν ένα κακό πνεύμα που αποδεικνύονταν παρέτεια βλάβης.
Παράλληλα προκαλούσαν τους ειδήμονες για μια υπεύθυνη παρέμβαση, την οποία εν τέλει ανέλαβαν ανάμεσα σε άλλους αγιορείτες λογίους του 18ου αιώνα, ανέλαβε ο Νικόδημος, καταθέτοντας το δικό του επίμοχθον έργο. Το πηδάλιο συντάχθηκε για να καταστεί η αξιόπιστη κανονική συλλογή της Εκκλησίας, ύστερα μάλιστα και από την έγκριση που έλαβε το πηδάλιο από την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Βεβαίως, ο Νικόδημος δεν κινήθηκε προς την πλευρά του εξυγχρονισμού. Εξάλλου, ούτε το περιβάλλον, ούτε η εποχή του ευνοούσαν μια τέτοια επιλογή, αλλά προς την κατεύθυνση της αποκάθαρσης των χειρογράφων νομοκανονικών συλλογών. Ήταν μια κίνηση επιστροφής στις πηγές και επαναφοράς της βυζαντινής κανονικής σκέψης, κινούμενος ο Νικόδημος σε μια παρόμοια αρχή, την οποία ο ίδιος, με αυτή του Μεγάλου Βασιλείου, την οποία ο ίδιος στην περίπτωσή του σχημάτισε. Επικαλούμενος την προτροπή την οποία διατυπώνει ο Γρηγόριος ο Θεολόγος στο λόγο στη Νέα Κυριακή, τα παλαιά τιμάστε θέμης, προσθέτει τη διαπίστωση και παραδοχή, ότι η διαπίστωση και η παραδοχή του κύρους ενός κανόνα προϋποθέτει μια αμετακίνητη αρχή, αλληνίκα και την αλήθεια έχει επανθούσα το χρόνο. Τα παλαιά τιμάστε, μπορούμε να τιμούμε τα παλαιά, αλλά εάν έχουν αλήθεια. Αν δεν έχουν αλήθεια, τι να τα κάνουμε. Έτσι η τιμή προς τα παλαιά και εμπροκειμένου προς την αρχαία κανονική νομοθεσία και την κανονική γραμματεία των Βυζαντινών δεν θα έπρεπε να είναι απροϋπόθετη. Κατά αυτόν η αποδοχή της τιμής βρισκόταν σε πλήρη συνάρτηση προς την αλήθεια. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η συγκεκριμένη προσέγγιση του Νικοδήμου χαρακτηριζόταν από ένα δυναμισμό, ο οποίος τον βοηθούσε στον κριτικό έλεγχο των κειμένων, παρέχοντας στον ίδιο τη δυνατότητα να αξιολογεί και να ερμηνεύει τους ιερούς κανόνες στην ιστορική τους έκφραση όσο μπορούσε πιο σφαιρικά. Σε αυτό το πλαίσιο δεν δίσταζε να επισημαίνει και να διορθώνει τα λάθη. Και είναι λάθη τα οποία δεν εντοπίζονται μόνο στην ελληνόφωνη Ορθοδοξία. Είχα τη δυνατότητα μέσω μαθητών μου να γνωρίσω και συλλογές στη σλαβική, χειρόγραφες συλλογές στη σλαβική γλώσσα, στην ιβηρική, είναι ο Δ. Νίκος, ο οποίος μελετάει αυτό το θέμα, ακόμα και στην αραβική Ορθόδοξη Εκκλησία, στην αραβόφωνη Ορθόδοξη Εκκλησία. Ήταν ένα γενικότερο θέμα μιας συμπλοκής του γνησίου προς τον όθο που είχε βαθιές ρίζες και ποικίλες αιτίες. Για παράδειγμα, ο Νικόδημος, στο πλαίσιο της διδασκαλίας αυτού και των υπολείπων κολυμβάδων περί της συχνής μεταλήψεως, διαπίστωνε ότι η διάταξη που υπήρχε σε ένα πλήθος χειρογράφων νομοκανόνων και η οποία όριζε ότι όφυλαν οι ορθώς βιούντες να κοινωνούν 3 ή 4 φορές το χρόνο στις μεγάλες εορτές που προηγούνται νηστείας, ήταν μια κακή ανάγνωση της σχετικής συνοδικής απόφασης που καταγράφεται με άλλη λογική στον τόμο της Ενώσεως. Έτσι, εκείνο το οποίο στον τόμο της Ενώσεως στην πραγματικότητα οριζόταν ως επιτίμιον για τους τριγάμους, δηλαδή η μετοχή στη Θεία Ευχαριστία μόνο οι 3 ή 4 φορές το χρόνο, στους χειρόγραφους νομοκάνονες μεταφέρεται ως η συνιστόμενη από την κανονική παράδοση ευχαριστιακή πράξη για το σύνολο των πιστών. Η προϋπόθεση την οποία έθεσε ο ίδιος περί της επανθούς αληθείας ασφαλώς τον βοηθούσε στον πλατισμό των οριζόντων του. Η ευρυμάθεια που απέραιε από τη γνώση του κειμένου του έδινε και τη δυνατότητα της ευρύτητας πνεύματος. Ο Νικόδημος σε επίμαχα ζητήματα όπως αυτό περί του αναβαυτισμού των Λατίνων και των Αρμηνίων που υποστηρίχθηκε 3 δεκαετίες περίπου πριν τη σύνταξη του Πηδαλίου με επιμονή από τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως Κύριλλο τον Πέμπτο, διατύπωσε τη δική του θέση με γνώμονα ότι η Εκκλησία είχε ευρύτητα να χειριστεί και την ακρίβεια και την οικονομία. Περαιτέρω ο ίδιος υποστήριξε τη θέση ότι για την αποδοχή των αιρετικών κληρικών στο εκκλησιαστικό σώμα δεν απαιτείται η αναχειροτονία, έχοντας αδειάσει στο έρισμα για τη στήριξη της θέσεώς του τη σχετική απόφαση της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, αλλά και τη διδασκαλία Μεγάλων Πατέρων. Τα παραπάνω είναι δείγματα μιας τορμηρής τάσης από την πλευρά του Αγιορείτη Μοναχού, με δεδομένο το περιβάλλον και την εποχή του, και πάντως απέχουν από την εικόνα που θέλησαν να αποδώσουν σε αυτόν, στον Νικόδημο δηλαδή, σύγχρονοι ερευνητές και κυρίως σύγχρονοι ζηλωτές. Ο Νικόδημος εκκινείτο σε διαφορετικό πνεύμα και αυτό συνάγεται μέσα
από την αλληλογραφία την οποία εκδώσαμε εδώ με η Ιερά Μητρόπολης Κωνσταντίας του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτη με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, η αλληλογραφία αυτή. Η επανθούσα αλήθεια περί της οποίας μίλησε ο Νικόδημος συνηφαίνεται και με το κύρος ενός κανόνα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι στους κανόνες των Οικουμενικών Συνόδων αποδίδεται υψηλό κύρος, επειδή ακριβώς αυτοί ήταν οι ορθές αποφάσεις της Οικουμενικής Εκκλησίας. Τι γίνεται όμως με τις κανονικές διατάξεις της δεύτερης χιλιετίας? Ποιο μπορούσε να είναι το κριτήριο που θα διασφάλιζε και σε αυτά τα κείμενα κύρος, και κατ' επέκταση αυτά θα μπορούσαν να ενταχθούν στο κανονικό κόρπους και συνεπώς να ομιλούμε για συνέχεια της κανονικής νομοθεσίας? Θα τελειώσω ακριβώς σε 5 λεπτά. Μια απάντηση στα παραπάνω ερωτήματα μπορεί να αντιληφθεί από τον Νίκονα του Μαύρου Όρους, ο οποίος όταν θέλει να σχολιάσει το κύρος της Συνόδου, της Ενώσεως, λέει ότι αυτή η σύνοδος δεν έγινε εν γωνία μια ή της μικράν την απόλυν ουδαμηνήν, αλλά εις αυτήν τη βασιλεύουσαν Κωνσταντινούπολη, όπου ήταν ο Πατριάρχης και ο Αυτοκράτορας. Για τον Νίκονα, επομένως, η Κωνσταντινούπολη, που είναι η ρίζα των Ρωμαίων, προσέδιδε οικουμενικό κύρος σε αποφάσεις που λαμβάνονταν εκεί. Ένα αιώνα αργότερα, σε μια παρόμοια συζήτηση, ο πολίς Θεόδωρος Βαρσαμών, απαντώντας σε ερώτημα που έθεσε ο Πατριάρχης της Δευτερόθρονης Εκκλησίας Μάρκος της Αλεξανδρίας, εάν είναι δεχτές οι λειτουργίες του Ιακώβου, του Αδερφοθέου και του Ευαγγελιστή Μάρκου, αυτό θα υποστηρίξει ότι όλες οι εκκλησίες οφείλουν να ακολουθούν το έθος της Νέας Ρώμης ή της Κωνσταντινούπολης και να ιερουργούν κατά τις παραδόσεις των μεγάλων διδασκάλων και φωστήρων της Εκκλησίας, δηλαδή του Ιωάννου του Χρυσοστόμου, με βάση το γεγονός ότι αυτές οι λειτουργίες είναι πράξεις της Κωνσταντινούπολεως και επικαλείται το γνωστό χωρίο ως νομικό έρισμα που υπάρχει στα βασιλικά, περιών έγραφο σου κοίτε νόμος παραφυλάτην δι το έθος ο η Ρώμη και έχριτε. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η κανονική παράδοση της Κωνσταντινούπολεως σχημάτιζε τα ασφαλή όρια ελέγχου μιας κανονικής πράξεως. Το κύρος του τόπου που διατηρήθηκε μετά την άλωση πλέον στο πρόσωπο της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας διασφάλιζε και το κύρος των κειμένων. Και εδώ μπορούμε να διατυπώσουμε μια άλλη σημαντική παράμετρο για το ρόλο του πρώτου της Ορθόδοξης Εκκλησίας στο πλαίσιο της συνοδικότητας σε πανορθόδοξο επίπεδο, η οποία στη δεύτερη χιλιετία εκφράζεται με το θεσμό της ενδημούσης συνόδου. Οι αποφάσεις όλων των πανορθοδόξων συνόδων, πρωτίστως της ενδημούσης συνόδου στην ευρεία της μορφή, δηλώνει ότι υπάρχει συνέχεια, την οποία εξάλλου μαρτυρούν με το δικό τους τρόπο και χειρόγραφες πηγές που προέρχονται από τη γραφίδα ειδημόνων των κανόνων, όπως ο Ματθαίος Βλάστερης και ο Νικόδημος Αγιορείτης. Αμφότεροι ενέτασαν στις συλλογές τους και κανονικά κείμενα της δεύτερης χιλιετίας, με την έννοια ότι αυτά μπορούν να συναποτελούν ενιαίο κόρπους με τους κανόνες της πρώτης χιλιετίας. Τελειώνω με την εξής αποστροφή. Τάξης την έχει πάντα, τα επουράνια και τα επίγεια, καθώς διακηρυχτικά δηλώνουν έγκριτοι πατέρες και κανονολόγοι, συνδέοντας σε μία αρχετυπική σχέση τις δύο εκκλησίες. Σε αυτό το πλαίσιο το αρχετυπικό, συνήθως οι κανόνες διαβάζονται σωστά όταν διαβάζονται με αποφατικό τρόπο. Έτσι, η Εκκλησία δίδει αυτό το στοιχείο ότι από την επίγεια δοξολογία στην επουράνια μπορούμε να σκεφτόμαστε με τη λογική της αποφατικής θεολογίας, της αποφατικής ανάγνωσης. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ τον